τα πρώτα πλάνα που έχουμε πάρει μέσα και έξω από το γήπεδο, με τα επεισόδια. Ναι, σε ακούμε. Ναι. Το γεγονός που συζητιέται περισσότερο είναι το ότι κάποια στιγμή, ενώ υπήρχαν δημιουργίες των μάτς στις νεκρές ζώνες μεταξύ των οπαδών των δύο ομάδων, ακριβώς πάνω από την κεντρική κερκίδα που είναι νεκρή ζώνη υπάρχει μια πεζογέφυρα, η οποία κανείς δεν μπορεί να καταλάβει πώς έμεινε αφύλακτη, με αποτέλεσμα μία μερίδα οπαδών από την ΑΕΚ και μία μερίδα οπαδών από τον ΠΑΟΚ να συμπλακούν κανονικά, να έρθουν στα χέρια, να υπάρχουν πάρα πολλά επεισόδια μεταξύ τους, γιατί ακριβώς δεν υπήρχε αστυνομία εκείνη τη στιγμή στο γήπεδο. Οι ομάδες ήρθαν πριν από περίπου 10 λεπτά, αλλά θα πρέπει να δούμε αν βγουν για προθέρμανση και όταν βγουν για προθέρμανση ποια θα είναι η κατάσταση στον αγωνιστικό χώρο. Εννοείται ότι η ατμόσφαιρα γύρω από το γήπεδο είναι αποπνικτική από τα δεκάδες καπνογόνα που έχουν πέσει και τα δακρυγόνα που χρησιμοποιεί η αστυνομία για να διαλύσει όλες τις αιστείες έντασης. Έχουν ανάψει και κάποιες φωτιές.